Estos son del periodo clásico de la Grecia antigua y aquellos por ahí del periodo geométrico. El periodo clásico de 500 años antes de Cristo, el periodo geométrico 800 a 900 años antes de Cristo, ¿vale? Que no tiene cabeza. Momentito. Señora Σουλά, η κοντήρωτα πορκέ το άγαλμα δεν έχει κεφάλι. Τι ομορφιά. Και αυτήν άμα της το κόψουν καλύτερη θα είναι. Σιπέρο και τι να λέω, είχε κεφάλι και έχασε τελείωσε μάρμαρο. Έτσι είναι και άμα τους αρέσει. Έρχονται από του Θεού την άκρη και έχουν και άποψη. Και πήγαινε σε αυτό να του εξηγήσεις ότι κοιτάει το ποτηράκι του φραπέ τόση ώρα. Excuse me. Δεν στο παγώ. We don't sell this burlo, we drink. We drink coffee from that. Φραπέ. Φραπέ γαμα τη Σιγκαπούρη μου. Άξινος. Δεν μου λες, μήπως πήρε ο άντρας μου τηλέφωνο. Δεν θα έλεγα. Να απαντάς σε αυτό που σε ρωτάω. Πού δεν πήρε, porque δεν είναι άντρα σου, porque χωρίσετε. Πώς σου φαίνεται αυτό η απάντηση. Πορκέ ρωτάς. Πρέπει να μιλήσουμε για τη διατροφή. Κι άλλα λεφτά θε, σενιόρα Σούλα. Γιατί από σένα θα τα πάρω. Γλωσσάδικο. Στο διάολο κάνει τόσες μέρες. Κάτσε να δω. Και πού είσαι. Πες αυτές τις τραβοκάνες από πού είναι δεν ξέρω. Με προσοχή τα κουλά του στην Παναγίτσα, μην τους τη φέρω στο κεφάλι. Πες τους το. Δεν χρειάζεται. Βρε πες τους το που σου λέω. Και άμα λέω δεν χρειάζεται, δεν χρειάζεται. Ακούσατε. Ακούσαμε. Ελενίδες είναι. Πού είναι και αυτή η ισπανική γρήπη. Σήκω στο βράχι, Χρήστε, πού είσαι. Σύξινος βρε σαφρακιασμένο. Γιατί δεν το σηκώνεις τόση ώρα. Σενιόρα Σούλα, εσύ είσαι. Γιατί δεν το σήκωνες, πού είσαι. Είμαι σε σχολείο. Τι σχολείο. Σε ντε νυχτεριδινό. Που πηγαίνω παραπρεντέρ για να μαθαίνω ελληνικά. Α, ωραία. Βρήκε η τάξη με οφόρο. Σύ μη φόρο. Λοιπόν, άκουμε προσεκτικά. Παράτα τα όλα. Πάρε ταξί και έλα στο γενικό λαϊκό. Και μόλις φτάσεις, πάρε με τηλέφωνο να σου πω τι να κάνεις. Δεν μπορώ, σενιόρα Σούλα. Τι δεν μπορείς. Pues es que δεν μπορώ porque. Τι άλλη ώρα έχω τεστ. Παπ! Όχι, χρωματρή, αυτό με χάρακα. Θα στο σπάσω στο κεφάλι το χάρακα, τσακί σου είπα. Και δεν μου λες, τι μουσικές είναι αυτές που ακούγονται από πίσω. Es que. Κάνει la κοροδία πrueba για γιορτή. Ποια γιορτή, βρε. Το 25 Μαρτίου. Που είπατε το όχι στη διδακτορία με το τάγκ που έσπασε την πόρτα στη Πατησίων. Τσαμπρίνα θα λέτε στη γιορτή. Και ποιο όχι, και ποια Πατησίων θα με τρελάνεις, τσακί σου αμέσως. José, βγαίνεις. Ποιος ήταν αυτός. Προφεσόρ. Τι προφεσόρ. Στη χημεία. Και τι θέλει. Es que tengo que να σκόνομαι σε πίνακα για να λύνω άσκηση χημεία. Έρχομαι, σενιόρ. Πως, αδείο, σενιόρα Σούλα, πάω σε πίνακα. Μη βγω. Μη βγω. Τι σχολείο είναι αυτό, παιδί μου, 2 ώρα τη νύχτα. Νυχτεριδινό. Τα νυχτερινά είναι στις 8 το βράδυ, όχι τα χαράματα. Τα σχολεία τη μέρα είναι μία τάξη στη 8 το πρωί η πρωινή και μία τάξη στη 2 το απόγευμα η απογευματινή. Μπερδά, εντός. Τα νυχτερίδινα είναι μία τάξη στη 8 το βράδυ η πρωινή και μία τάξη στη 2 το βράδυ η απογευματινή. Entonces yo en esta semana και αυτή τη εβδομάδα είμαι νυχτεριδινό απογευματινός. Και τη άλλη σεμάνα είμαι νυχτεριδινό πρωινός. Comprende ahora, κατάλαβες. Για περίμενε μισό λεπτό. Τι είναι αυτός ο Τα ποτά που έκανες. Και por qué είναι τόσο. 21 δεν έκανες. Και 3 από χθες. Και η προκαταβολή που πήρες. Δεν πλήρωσα, αλλά προκαβολή χθε τελείωσε. Σήμερα την ξεπληρώνεις. Για περίμενε, σενιόρα Απόστολος, τώρα porque αρχίζω και τα παίρνω όλα cabeza. Έλα, σενιόρα Σουλά. Τι κάνεις εκεί τώρα. Μαθηματικά, αδειός. Σενιόρα Σουλά. Σενιόρα Σουλά. Τι είναι. Κοιμάσαι, σενιόρα Σουλά. Καλά κάνω. Σήμερα έρχονται Ιαπωνέζοι και σε βγάζουν μια φωτογραφία. Αυτοί καλά κάνουν. Πως και por qué δεν πας σε σπίτι να ξεχωράζεσαι. Περιμένω να έρθει άλλος με το εμπόρευμα. Δεν μπορώ να παίρνω εγώ. Εσένα δεν σου είχα εμπιστοσύνη ούτε τσίκλες από το περίπτερο να σε στείλω να πάρεις. Σήμερα πρέπει και να ξεχωράζεσαι. Άμα έρθει αυτός, μετά θα κλείσουμε, θα πάω να ξεγοραστώ και αύριο το πρωί με το καλό που θα είμαι ξεγόραστη και φρέσκια, θα έρθω και θα σε σκοτώσω. Εντάξει. Είσαι συγχεσμένη. Ιδέα σου.